σχετικά με το τι τελικά προβλέπετε και τι όχι για τη σωστή διατροφή των καρκινοπαθών. Ο επόμενος ομιλητής μας έχει εντρυφήσει στο θέμα της διατροφικής ευφυΐας, αλλά και στον καταλυτικό ρόλο που παίζει η διατροφή, κυρίως όσον αφορά στην πρόληψη των ασθενειών. Ο Ευθύμης Γλέτσας είναι ένας πολίτης του κόσμου και έχει υιοθετήσει μια ολιστική προσέγγιση στο θέμα του φαγητού, το οποίο το συνδέει με μουσική, ευχάριστη διάθεση και διασκέδαση. Η ομιλία του, διατροφική ευφυΐα και ποιότητα ζωής. Κυρίες και κύριοι, ο Ευθύμης Γλέτσας. Καλημέρα σε όλους. Ωραία, να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους σας που είστε σήμερα εδώ. Είναι εκπληκτικό για ένα ηλιόλουστο και ακάτοικο μεσημέρι να είστε σήμερα εδώ. Είναι φανταστικό και ένα εξίσου μεγάλο ευχαριστώ στην οικογένεια Γιαννουλάκη για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή που βρίσκομαι σήμερα εδώ και θα σας πω δύο-τρία πράγματα. Και στον κόσμο δεν είναι να σας πω τα ξέρω όλα, όχι. Είναι έτοιμο να σας βοηθήσω να μπείτε στη διαδικασία τη σκέψη, γιατί μερικές φορές ξεχνάμε να σκεφτούμε και τα θέλουμε όλα δεδομένα. Πρέπει να σκεφτόμαστε. Ωραία. Λοιπόν, διατροφική ευφυΐα. Επίλογος, όπα. Καμιά φορά να συγκινάς το τέλος βοηθάει. Όπο. Άπλε εδώ. Μ' αρέσουν τα μήλα, αλλά μετά δεν τα πάω καλά. Ωραία, λοιπόν, καλημέρα πάλι σε όλους. Διατροφική ευφυΐα. Τι είναι η διατροφική ευφυΐα, θα πούμε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό όλοι μας να αυξήσουμε τη διατροφική μας ευφυΐα και πώς μπορούμε πρακτικά να το κάνουμε. Τι είναι η διατροφική ευφυΐα? Για πείτε μου λίγο, αν ήμασταν σήμερα εδώ σε ένα μάθημα διατροφής. Πείτε ότι ήταν σχολείο, Ποιος θα ήταν ο καλός ο μαθητής στο μάθημα της διατροφής? Ποιος είναι αυτός? Ποιο είναι το χαρακτηριστικό του? Ποιος θα μου πει κάτι? Πάμε να συμμετέχουμε, παιδιά, εδώ. Συμμετέχουμε περισσότερο. Σκέφτεται, πολύ ωραίο, σκέφτεται. Τι άλλο κάνει ο καλός ο μαθητής? Τρώει. Ωραία, λοιπόν, κοιτάξτε. Έχει δύο χαρακτηριστικά ο καλός ο μαθητής στο μάθημα της διατροφής. Έχει γνώση και πράξη. Ξέρει πράγματα, αλλά όχι μόνο ξέρει. Τι σημασία έχει να ξέρω ότι όλα τα φρούτα έχουν βιταμίνες, αν δεν φάω ποτέ. Συνεπώς, η διατροφική ευφυΐα είναι δύο πράγματα. Είναι γνώση και πράξη. Γιατί η γνώση από μόνη της δεν είναι δύναμη, όπως λένε, είναι ενδυνάμει. Δύναμη δηλαδή μπορεί να γίνει δύναμη αν τη βάλεις στην πράξη. Κοινή λογική δεν είναι κοινή πρακτική. Πολλά πράγματα ξέρουμε όλοι ότι κάνουν καλό, αλλά δεν τα βάζουμε στην πράξη και είναι πολύ σημαντικό μερικές φορές να κάνουμε αυτό το βήμα παραπέρα. Γνώση και πράξη λοιπόν είναι σοφία, αλλά πάμε τώρα στο γιατί. Το γιατί είναι το πιο σημαντικό. Γιατί όσο περισσότερα κίνητρα έχουμε, τόσο πιο εύκολο είναι να κάνουμε κάτι. Πολλές φορές ο λόγος που δεν κάνουμε κάτι είναι ότι δεν θέλουμε πάρα πολύ. Και γιατί θέλουμε να αυξήσουμε τη διατροφική μας ευφυΐα? Ποιοι είναι οι λόγοι που μας κινητοποιούν ώστε να κάνουμε κάποιες διατροφικές επιλογές? Είναι η υγεία. Όλοι ξέρουμε ότι η διατροφή επηρεάζει την υγεία. Όπως έλεγε ο Ιπποκράτης, ο φαγητό μας είναι το φάρμακό μας, επηρεάζει την υγεία. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, επηρεάζει την ποιότητα ζωής. Τίτλος της ομιλίας. Ποιότητα ζωής είναι ένα από τα κίνητρα για καλύτερη διατροφή. Τρώω καλύτερα, έχω περισσότερη ενέργεια, ό,τι και να κάνω το απολαμβάνω περισσότερο, νιώθω καλύτερα, έχω ευεξία, έχω ενέργεια, μπορώ να κάνω περισσότερα πράγματα. Επίσης, εμφάνιση. Βοηθάει στην εμφάνιση, στη διατροφή. Δυστυχώς ο πολλής κόσμος εστιάζει μόνο εκεί. Θα φάω μόνο αυτό για να έχω καλύτερο σώμα για την παραλία. Αλλά χάνεις τα υπόλοιπα πολλές φορές. Γιατί αν τρως κάτι το οποίο είναι πανάκριβο, επειδή έχει έρθει από την άλλη άκρη του κόσμου, ή επειδή έχει έρθει πάλι από την άλλη άκρη του κόσμου, δεν είναι πολύ οικολογικό, τι κάνεις? Συνεπώς, υπάρχουν πολλά κίνητρα και αυτό είναι το μεγάλο μυστικό της διατροφικής ευφυΐας. Ότι δεν τρώω για ένα λόγο, υπάρχουν πολλοί λόγοι. Επίσης, προσφορά. Τι σημαίνει προσφορά? Σημαίνει ότι αν εγώ τρώω έξυπνα, μπορώ να επηρεάσω κι άλλους. Και φυσικά με την ενέργειά μου μπορώ να βοηθήσω κι άλλους. Μπορώ να τρώω καλύτερα για να έχω πολλή ενέργεια, να γράψω ένα παραπάνω βιβλίο που θα βοηθήσει πολύ κόσμο. Προσφορά. Επίσης, εξέλιξη σημαίνει ότι πάλι αν εγώ τρώω καλύτερα, θα μπορώ να έχω περισσότερη ενέργεια για να διαβάσω περισσότερο, να πάω να κάνω ένα έξτρα μάθημα, να εξελιχθώ λίγο παραπάνω κλπ. Λοιπόν, βλέπουμε απλώς ότι έχουμε πολλά κίνητρα. Θέλω λίγο να τα σκέφτεστε, γιατί ο καθένας έχει τα δικά του κίνητρα και όσο περισσότερα κίνητρα έχουμε, τόσο καλύτερα. Σκεφτείτε τα δικά σας κίνητρα. Πάμε στο επόμενο. Λίγα λόγια για μένα. Δεν ξέρω αν χρειάζεται αυτό, αλλά πάντα το κάνω λίγο για να σας δείξω γιατί είμαι εδώ και σας μιλάω για αυτό το πράγμα. Μπορεί να μην ξέρετε από την κουζίνα της μαμάς και είχαμε ένα βιβλίο το παστίτσιο της μαμάς. Γυρίσαμε όλη την Ελλάδα, κάναμε εκπομπές, πολύ ωραία. Όταν ήμουν μικρός δεν έτρωγα
τις τούρτες, διαγωνισμό του μακαρονάδας και κλασικό παιδί. Κάποτε ήμουν πολλά κιλά. Εντάξει, ναι, άλλη. Κάποτε ήμουν πολύ λίγα κιλά. Άλλο αυτό. Ξέρετε, η θεωρία των άκρων. Τώρα γενικότερα, μπορεί να δείτε τι κάνεις τώρα. Κάνουμε μια εκπομπή στο Ε, καθημερινά με απλές συνταγές. Διάφορα βιβλία. Και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω και με γεμίζει είναι εκδηλώσεις με παιδιά. Σε σχολεία, σε κατασκηνώσεις και μέσα από ένα ψυχαγωγικό τρόπο να περνάμε το απλό μήνυμα ότι όταν τρώμε καλά, νιώθουμε καλύτερα, έχουμε περισσότερη ενέργεια και μπορούμε να βοηθήσουμε πιο πολύ τον κόσμο. Μουσικομαγειρέματα είναι αυτή η εκδήλωση. Πάμε τώρα στη συνέχεια ξανά στο γιατί. Ποιος είναι ο δικός σας λόγος? Έχετε σκεφτεί λίγο? Ποιος είναι ο δικός σας λόγος? Ο καθένας από εσάς έχει λόγους. Θέλει να έχουν περισσότερη υγεία, πρόληψη ασθενειών, να έχουν περισσότερη ενέργεια, αλλά θα σας πω το μυστικό. Αυτή εδώ είναι η λόγια από αυτή τη μεριά, πέρα από την οικονομία που είναι πολύ κλασικό και στις μέρες μας θέλουμε να τρώμε υγιεινά, να τρώμε οικονομικά, η οικολογία και η προσφορά που έχουν να κάνουν λίγο πολύ, όχι μόνο με εμάς, αλλά με τους άλλους, είναι αυτά τα κίνητρα τα οποία μας πάνε ένα βήμα παραπέρα. Δηλαδή, OK, εγώ τρώω έτσι για να έχω περισσότερη, να είμαι πιο ωραίο, το ξέρω, να έχω καλύτερη δύναμη, ενέργεια, αλλά αυτό που πραγματικά με ενεργοποιεί εμένα προσωπικά είναι το ότι όταν εγώ κάνω καλύτερες επιλογές και μαθαίνω περισσότερα πράγματα και αυξάνω τη διατροφική μου ευφυΐα, μπορεί να βοηθήσει κι άλλους. Και αύριο μεθαύριο κάποιος άλλος μπορεί να πει: εγώ έχουμε παιδιά. Μπορεί κάποιο παιδί αύριο μεθαύριο από αυτά εδώ να πάνε και να γράψουν ένα βιβλίο, να κάνουν κάποια βίντεο στο ίντερνετ, να δημιουργήσουν κάτι το οποίο θα βοηθήσει κι άλλο κόσμο. Ωραία. Αυτό είναι το γιατί. Το πιο σημαντικό είναι το πώς. Δεν έχουμε μεγάλες φιλοσοφίες. Πιστεύω ότι τα απλά πράγματα είναι τα πιο σημαντικά γιατί τα απλά μας βάζουν στην πράξη. Είπαμε ότι χρειαζόμαστε γνώση και πράξη. Απ' τη μία να μαθαίνουμε, απ' την άλλη να κάνουμε. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να μάθουμε βιβλία, μαθήματα, εκδηλώσεις σαν αυτές που εσείς για να είστε εδώ σημαίνει ότι δεν είναι υποχρεωτικό. Αυτό είναι Κυριακή. Θα μπορούσατε να είστε σε μια παραλία. Αλλά είστε εδώ. Και αυτό σημαίνει ότι είστε από τους λίγους πραγματικά που θέλουν να μάθουν, θέλουν να προσφέρουν, θέλουν να ασχοληθούν με κάτι το οποίο θα προσφέρει και σε αυτούς και σε άλλους. Η γνώση, εμένα το αγαπημένο μου, είναι αυτό εδώ πέρα, τα ακουστικά βιβλία. Γιατί σε βοηθάνε πολύ να κερδίσεις χρόνο. Πρόσφατα το βιβλίο μου Θετική Ενέργεια το έκανα και ακουστικό βιβλίο και μπορείς να το ακούσεις. Όταν είσαι στο αμάξι, όταν περπατάς, όταν γυμνάζεσαι, όταν κάνεις δουλειά στο σπίτι, όταν μαγειρεύεις. Ωραία. Αυτές είναι οι πηγές της γνώσης που έχουν πολύ να κάνουν με τη σημερινή εκδήλωση και ανεξάρτητα με το διατροφή, υγεία, υπάρχουν πολλές πηγές γνώσης και πρέπει όλες να τις αναλαμβάνουμε υπόψη. Υπάρχει νέα επιστήμη. Αλλά μην κολλάμε τελείως στην επιστήμη, γιατί πολλές φορές η επιστήμη διαστρεβλώνεται, μπερδεύεται και χάνεται την ουσία. Υπάρχει ιστορία σε πολλά πράγματα. Υπάρχει κοινή λογική. Υπάρχουν οι άλλοι άνθρωποι από τους οποίους μπορούμε να μάθουμε. Υπάρχει παρατήρηση, προσωπική εμπειρία και η περιέργεια. Η περιέργεια είναι το τελευταίο, είναι το πιο σημαντικό. Αν θέλουμε να μάθουμε, πρέπει να είμαστε περίεργοι. Η περιέργεια είναι η πηγή της γνώσης. Και να ρωτάμε τι, πότε, πώς, πόσο, γιατί. Αυτές είναι οι κλασικές ερωτήσεις που λέω σε κάποιον να κάνει σχετικά με το φαγητό. Τι τρώμε, πότε τρώμε, πολύ σημαντικό. Γιατί εστιάζουμε στο τι να τρώω, τι να τρώω, αλλά πιο σημαντικό είναι πότε το τρως. Πώς τρως, αρχά, κάθεσαι στο τραπέζι, τρως σύνομα. Πόσο τρως, πολύ σημαντικό. Μπορεί να ξεχάσεις τελείως το τι τρως, αν εστιάσεις στο πόσο μπορεί να λύσεις κάθε πρόβλημα διατροφής και να βελτιώσεις πάρα πολύ τα επίπεδα ενέργειάς σου. Και γιατί, πολύ σημαντικό το γιατί, πολλές φορές τρώμε για λάθος λόγο.